Πότε γεννηθήκατε, αν είστε Βουβάλη? Γεννήθηκα το 1859. Με τι ασχοληθήκατε στη ζωή σας? Με το εμπόριο φυσικών σπόγκων. Όπως γνωρίζετε, οι σφουγγαράδες έπιαναν τα σφουγγάρια, τα έφερναν στις αποθήκες και εκεί τα επεξεργαζόμασταν και τα πουλούσαμε. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη και την Αμερική. Γιατί βρίσκεστε εδώ? Με δικά μου χρήματα έφτιαξα κάποια κτίρια. Κάποια από αυτά είναι τα εξής: το Παρθεναγωγείο, το κτίριο της ΑΕΝ, το νοσοκομείο και άλλα. Είχατε αποθήκες φουγγαριών? Ναι, και μάλιστα τώρα έχουν γίνει σχολείο, το δεύτερο δημοτικό πόλο Σκαλίμου. Πώς νιώθετε για αυτά που βλέπετε σήμερα? Η επιστήμη έχει εξελιχθεί, η ιατρική έχει προοδεύσει, αλλά τα παιδιά κάθονται μπροστά από μία φόνη, αντί να βγουν έξω και να παίξουν. Πώς νιώθετε που η επιχείρησή σας έχει γίνει σχολείο? Είμαι υπερήφανος που έχει γίνει σχολείο και είμαι χαρούμενος γιατί τα παιδιά διδάσκονται από μικρά και έχουν γνώσεις για τη ζωή του. Πότε επιβιώσατε? Το 1918 σε ηλικία 59 ετών. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξη. Αείμνη στην Νικόλα Βουβάλη. Και εγώ ευχαριστώ. Είστε Γεώργιε Μάγκο, γιατί βρίσκεστε εδώ? Επειδή η Καλυμνή θεώρησε ότι βοήθησα πάρα πολύ στο να διώξουμε τους Ιταλούς και πρέπει οι νέοι να με παίρνουν ως παράδειγμα. Δηλαδή, με ποιους τρόπους βοήθησατε τους Γαλλικούς? Εγώ ξεσήκωνα τους ανθρώπους για να πάρουν τα όπλα στα χέρια τους και να αντισταθούν. Άλλαξε κάτι από τότε? Αυτό που άλλαξε είναι ότι η Καλυμνή είναι ελεύθερη μέχρι τώρα. Πώς νιώθετε για αυτά που βλέπετε σήμερα? Σήμερα χαίρομαι που η Καλύμνη είναι ελεύθερη από τους Ιταλούς, αλλά λυπάμαι που εγώ δεν πρόλαβα να δω την Καλύμνη ελεύθερη. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξη, Αείμνη στην Γεώργιε Μάγκο. Και εγώ ευχαριστώ. Αείμνη στον Νικηφόρε, πού γεννηθήκατε και ποιοι είναι οι γονείς σας? Γεννήθηκα στην Κάλυμνο και οι γονείς μου είναι ο Σακελάριος και η Θεμελίνα. Το Νικηφόρος ήταν το πραγματικό όνομά σας? Κατά τον κόσμο το όνομά μου ήταν Νικόλας. Γιατί βρίσκεστε εδώ πέρα? Γιατί υπήρξε ευεργέτης της Καλύμνου, καθώς εκτός από αρχιμανδρίτης ίδρυσα το Νικηφόρο Γυμνάσιο του νησιού. Τι άλλαξε από τότε μέχρι σήμερα? Φτιάχτηκαν νέα σχολεία και μερικά έχουν αλλάξει από τότε. Πώς νιώθετε που είστε τόσο σπουδαίος ώστε να σας φτιάξουν την προτομή σας? Χαρά και ευγνωμοσύνη που βρίσκομαι εδώ και με τιμάτε. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξή σας. Ευχαρίστησή μου. Γεια σας, Αείμνη στη Σκεύο. Γιατί βρίσκεστε εδώ πέρα? Εγώ, παιδί μου, βρίσκομαι εδώ πέρα για να σας θυμίσω τις ζωές που έσωσα με την ιατρική μου εμπειρία. Τι άλλαξε από τότε μέχρι σήμερα και πώς νιώθατε τότε? Τότε είχα μείνει άφωνος και χαρούμενος για την απελευθέρωση των Δωδεκανήσων και τώρα πια νιώθω την ευτυχία μέσα μου και την ευλογία που η Κάλυμνος μας και τα υπόλοιπα Δωδεκάνησα είναι ελευθερωμένα. Πώς νιώθετε με αυτά που βλέπετε σήμερα? Άκουσε να δεις, νιώθω αρκετά χαρούμενος που είστε ελεύθεροι, αλλά έχετε δημιουργήσει αρκετές ιστορίες με βία, bullying κτλ. Εσείς από πού ξέρετε τι είναι το bullying? Όλα αυτά τα χρόνια σας βλέπω να πραγματοποιείτε το bullying. Κάποιοι από εσάς το κάνετε συνέχεια, γι' αυτό το έχω μάθει. Έχετε δίκιο. Μια άλλη ερώτηση τώρα. Είχατε πατέρα και μητέρα? Γυναίκα, παιδιά? Χαχαχα, θα σου πω, παιδί μου. Είχα και πατέρα και μητέρα. Τον πατέρα μου τον λέγανε Γεώργιο Ζερβό και την μητέρα μου Καλωτίνα Κουτούζη. Μάλιστα. Γυναίκα είχατε? Ναι, παντρεύτηκα σε μεγάλη ηλικία βέβαια. Ωραία. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξη. Αείμνη στη Σκεύο. Και εγώ ευχαριστώ.